σίγουρα θα έχουμε αρκετά να πούμε. Ευχαριστώ, Αντώνη, για την πρόσκληση και να καλησπερίζω και τον κόσμο που μας βλέπει και μας ακούει. Θέλω, όπως ξέρεις, στις εκπομπές μας, όπως κυλούν, θα έχεις παρακολουθήσει ίσως κάποια, αν δεν έχεις, να σε ενημερώσω εγώ, είναι αφοσιωμένοι στο καλεσμένο μας, εσένα δηλαδή, σήμερα. Θα μιλήσουμε για την καριέρα σου από την αρχή, από πώς ξεκίνησες ως καλαθοσφαιριστής, τα χρόνια σου τότε, και θα περάσουμε φυσικά στην προπονητική και στα πολλά χρόνια που ασχολείσαι με αυτήν. Θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε και στη συνέχεια που αφορούν και το αναπτυξιακό κομμάτι, την κυπριακή καλαθόσφαιρα γενικότερα. Νομίζω θα κάνουμε μια ωραία κουβέντα. Ναι, σίγουρα. Ωραία, καταρχήν να πω ότι αγωνιστικά τουλάχιστον ξεκίνησα να παίζω μπάσκετ στον Αχιλλέα Καϊμακλείου. Ο λόγος που ξεκίνησα το μπάσκετ ήταν καθαρά ο αδερφός μου, ο Γιώργος Ζαγαλής. Με όθησε και εμένα στο άθλημα, πέρασα από τις ακαδημίες στο Αχιλλέα. Εκεί κάπου αγάπησα πάρα πολύ το άθλημα αυτό. Εν τω μεταξύ είχα και κάποιους ενδιασμούς, γιατί τότε ήμουνα και πάρα πολύ καλός κολυμπητής και είχα ξεκινήσει πάρα πολύ εντατικές προπονήσεις στην κολύμπηση. Και τότε θυμάμαι ο Κυριάκος Ιωαγκουλής, που ήταν ο προπονητής μου, μου είχε πει, ήταν τότε και εθνικές ομάδες, πει να αποφασίσεις τι θα κάνεις, γιατί δεν μπορείς να κάνεις και τα δύο, είναι κατανοητό αυτό. Και πρέπει να αποφασίσεις. Του λέω, ωραία, θα το σκεφτώ και θα σου πω. Μέχρι να τελειώσει η προπόνηση, του είπα, μένω στον μπάσκετ. Είχαμε και κάποια κλιμάκια τότε στις εθνικές, που θα πήγαμε τότε στον Αγρό. Έτσι με τράβηξε πάρα πολύ το μπάσκετ και έμεινα εκεί. Αγωνίστηκα σε όλα τα αναπτυξιακά τμήματα του Αχιλλέα. Από μίνι, τότε υπήρχε και το μίνι. Μίνι παιδικά, εφηβικά, έφτασα μέχρι το αντρικό, το οποίο έπαιξα μόνο μία χρονιά, γιατί την επόμενη χρονιά ήταν και ο στρατός διάμεσα. Την επόμενη χρονιά έκατσα ένα χρόνο στην Κύπρο για να δώσω τις εξετάσεις για εισαγωγικές, όπου και πέρασα στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, στο Αριστοτέλειο, για στρατεφά. Και έτσι η πορεία κάπου εκεί, αν θέλεις, σταμάτησε το επαγγελματικό, ας το πούμε επαγγελματικό. Όμως συνέχισα να παίζω στην Ελλάδα σε τοπικά πρωταθλήματα, αλφα τοπικό και γάμμα εθνική, το οποίο τότε ήταν, για να καταλάβεις, πιστεύω το ξέρεις, ήταν πάρα πολύ ψηλό το επίπεδο. Με παίχτες που τελείωναν από την Α1 έρχονταν για να παίξουν στη γάμμα εθνική. Συν το ότι αγωνίστηκα στις εθνικές, μικρές εθνικές ομάδες της Κύπρου, μεταξύ 93 και 96, αν θυμάμαι καλά, στις οποίες κιόλας πήρε Κύπρος πρόκριση, τότε δεν ήταν προκριματικά για να περάσει στην επόμενη φάση. Και ήταν η πρώτη φορά μετά από χρόνια, νομίζω, που είχα επαναδραστηριοποιηθεί η κατώ το στη Βουλγαρία. Δεν είχαμε ιδέα που πηγαίναμε, πραγματικά. Αλλά είμαστε πάρα πολύ καλή ομάδα, δεν είμαστε ψηλοί, αλλά είμαστε πάρα πολύ μαχητικοί και είχαμε πάρα πολύ καλό σούτ. Κερδίσαμε την Πολωνία, θυμάμαι καλά, που τώρα τη βλέπουμε με τα κάλια. Και δεν κάνω λάθος, την Δανία ή την Αυστρία. Προκριθήκαμε στην επόμενη φάση που γίνονται την επόμενη χρονιά. Και εκεί παίξαμε με Ιταλία, Κροατία,
τη εμπειρία και τους κοιτάζαμε στα ίσα. Αντώνια, αν μπορείς να το πιστέψεις αυτό το πράγμα, τους κοιτάζαμε στα ίσα τότε. Μέχρι εκείνη την ηλικία, γιατί μετά ξεκινούν τα προβλήματα. Μέχρι εκείνη την ηλικία, γιατί μετά ξεκινούν τα προβλήματα. Είναι κουβέντα που σηκώνει πολλή συζήτηση. Θα το αναλύσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Να θυμίσω εδώ σε αυτό το σημείο πως μπορείτε να στείλετε τα σχόλιά σας κάτω από αυτό το βίντεο να τα συζητήσουμε με τον Λούιτο Σαγαλή στο δεύτερο μέρος της εκπομπής επίσης. Θέλω να σχολιάσω πως το 2001 πήγες στη Θεσσαλονίκη, μας είπες, πήγες στον ΑΕΤΟ σαν καλωσφαιριστής, ΑΕΤΟ Θεσσαλονίκης. Παράλληλα όμως, ήσουν και προπονητής στην Ακαδημία της ΧΑΝΘ, μία από τις πιο ιστορικές ομάδες στην Ελλάδα. Ναι, εκεί εντάξει, δεν ήμουν ακριβώς προπονητής. Παρακολουθούσαμε κάποιες προπονήσεις εκεί στη ΧΑΝ. Μαζεύτηκαν τότε στην ομάδα και καθόμαστε, ήμασταν μέσα στο γήπεδο δηλαδή. Δεν προπονούσα, ήμασταν μικροί. Άμα κάποιος ξέρει από Ελλάδα τι συμβαίνει στα γήπεδα, θες κάπως σαν εισιτήριο για να περάσεις στο γήπεδο, για να δεις προπόνηση. Είναι τόσο δύσκολο. Γιατί είναι κλειστές οι πόρτες, δεν μπαίνει κανείς στο γήπεδο. Κάτι που εδώ γίνεται κατά κόρο. Ναι, εντάξει, όταν σπουδάζαμε, εκτός από την αγωνιστική πλευρά, κάναμε και τα μαθήματα της σχολής, γιατί τότε έπρεπε να τελειώσουμε μία χρονιά ολόκληρη με μαθήματα για την καναθόσφαιρα, που είναι και η ειδικότητά μου. Και όταν επέστρεψα στην Κύπρο, αμέσως βρήκα δουλειά στον Αχιλλέα Κανακλείου. Στις ακαδημίες πρώτα ξεκίνησα και στα παιδοεφηβικά τμήματα. Και τότε πραγματικά θυμάμαι κάποια παιδιά τα οποία ήταν εξαιρετικά ταλέντα. Θυμάμαι τον Ανδρέα, τον Ανδρέου, τους αδερφούς Πάντζαρους. Ήταν παιδιά τα οποία ξεκίνησαν στον Αχιλλέα και είχαν ταλέντο. Σε κάποια φάση, όπως πολλά άλλα παιδιά, στην πορεία δεν θα αποχάθηκαν, αλλά δεν είχαν την ίδια αποφασιστικότητα και το ίδιο πάθος να συνεχίζουν να παίζουν. Αν και κάποιοι ακόμα συνεχίζουν να παίζουν, όπως είναι ο Ανδρέας ο Πάντζαρος, που είναι και αρχηγός του Αχιλλέα Κανακλείου, που απλά εντάξει, το αγαπούν πάρα πολύ και είναι εκεί. Στη συνέχεια, φεύγοντας από τον Αχιλλέα για 1-2 χρονιές, πέρασα από την Ομόνια, μετά μου είχε γίνει μια απόδοση από το ΑΠΟΕΛ, στην οποία και δέχτηκα. Εκεί για 2 χρόνια κάναμε πολύ ωραία πράγματα στο ΑΠΟΕΛ με τα παιδιά που ήταν εκεί. Ήταν μια καταπληκτική φουρνιά. Βάζαμε απίστευτες ώρες στο γήπεδο και ήδη το ήθελα. Και από μόνοι τους και μαζί μου. Τελικά εκεί καταφέραμε κιόλας να πάρουμε και ένα πρωτάθλημα, ένα κύπελλο που δεν έχουν σημασία στο αναπτυξιακό επίπεδο, αλλά έχουν σημασία τους ίδιους, γιατί είναι, νιώθουν αυτή τη χαρά, την ικανοποίηση ότι κερδίσαν κάτι. Σίγουρα, αν ρωτήσεις τώρα πριν από 4 χρόνια ποιος κέρδισε το πρωτάθλημα, δεν νομίζω να θυμάται για κανένα. Άρα δεν έχει και το σημασία το πρωτάθλημα ή το κύπελλο. Από εκεί μετά μου έγινε ξανά μια πρόταση από την ομάδα που αγαπώ και την έχω στην καρδιά μου, από τον Αχιλλέα, για να πάω να αναλάβω την αντρική ομάδα και το εφηβικό τμήμα. Ξεκινήσαμε τη χρονιά πάρα πολύ καλά στον Αχιλλέα. Κάναμε καθημερινές προπονήσεις, βάζαμε πολλές ώρες. Τα παιδιά φιλοκερδός και μπράβο τους. Αναφέρω για κάποια ονόματα, Σοβοκλέους, Πάντζαρος, αδερφή Πάντζαρου, Στέκιο Τριγωρίου,
Πολλά παιδιά τα οποία αγαπούν τον μπάσκετ. Είναι μόνο από την αγάπη τους που είναι εκεί, χωρίς να παίρνουν ούτε και ένα ευρώ. Κάναμε κάθε μέρα προπόνηση και βγάλαμε ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα. Δεν ευωδόθηκε με κάποιο προάθλημα ή οτιδήποτε, δεν μπορούσα να βγούμε στην πρώτη κατηγορία ούτως ή άλλως. Γιατί δεν υπήρχαν και τα οικονομικά τότε για να μπορούσαμε, να κάνουμε αυτό το βήμα. Παράλληλα, ανάλαβα το εφηβικό τμήμα που ήταν τότε στη δεύτερη κατηγορία. Υπήρχαν δύο κατηγορίες, Α και Β, στην οποία καταφέραμε να τερματίσουμε πρώτοι και να ανεβούμε στην κατηγορία και την αμέσως επόμενη χρονιά κερδίσαμε το πρωτάθλημα εκεί. Με Τρετιάκο, Γεωργακούδη, Τέγκερη, ήταν παιδιά τα οποία Αλέξης Γεωργιάδης, βάζα πάσα και αυτοί οι τεράστιες ώρες και είχαν πάρα πολύ καλή νοοτροπία γιατί αυτό χτίστηκε από τα χρόνια που ήταν και ο Κυριάκος Ιωαγκουλής εκεί, ο οποίος αφιερώνει απίστευτες και αυτός ώρες στο γήπεδο. Είναι εκπληκτικό το τι κάνει. Και τώρα στον Κεραυνό Αντώνη, είμαι στο κάτω των 16 και ακαδημίες, ένας μεγάλος οργανισμός, ο οποίος παράγει έργο. Αν πας ένα απόγευμα εκεί θα δεις πάνω από, ξέρω εγώ, 200-250 παιδιά, όχι μόνο στην κατάσφαιρα, γιατί εκεί, όπως ξέρεις, είναι το ποδόσφαιρο, έχει δίπλα το τένις. Αν με ρωτάς, είναι και το μόνο γήπεδο, το ανοιχτό γήπεδο, πιστεύω, που ακόμα πάει κόσμος και παίζει. Δεν νομίζω να έχει άλλο ανοιχτό γήπεδο που να πηγαίνει κόσμος να παίζει. Και αυτό μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Ωραία. Κρατήσω κάποια σημεία που επισημάνω, κάποια σημεία της καριέρας σου που μας έχεις πει ήδη, θέλω να πάμε πάλι λίγο πίσω και συγκεκριμένα στο 2006, όταν και πήρες την απόφαση, έπαιζες στον Όλυμπο το 2005-2006, πήρες την απόφαση να σταματήσεις την ενεργό δράση και να ασχοληθείς αποκλειστικά στην προπονητική. Θέλω να μας πεις πώς βίωσες εκείνη την... πώς πήρες την απόφαση πρώτα απ' όλα και πώς ήταν η εναλλαγή σου από αθλητή σε καθαρά προπονητή. Εντάξει, δεν ήταν ακριβώς αποφάση να σταματήσω το μπάσκετ αγωνιστικά, γιατί τότε ο λόγος που σταμάτησα ήταν ένας σοβαρός τραυματισμός που είχα στην σπονδυλική στήλη. Και αν με ρωτάς, αυτές οι μία-δύο χρονιές που ήμουν εκεί στη δεύτερη κατηγορία, προσπαθούσα να βρω ξανά τα πατήματα μου για να μπορέσω να κάνω την κίνηση ξανά στην πρώτη κατηγορία, γιατί τότε ήταν, θυμάμαι, ήταν οι χρονιές που ξεκίνησαν να έρχονται ξένοι και οι περισσότεροι σταματούσαν τον μπάσκετ. Εγώ προσπαθούσα να το κάνω αυτό το πράγμα, αλλά δεν μπόρεσα για τον λόγο που σου είπα. Είχα ένα σοβαρό τραυματισμό και μετά από αυτό αποφάσισα ότι θα σταματήσω. Εντάξει, σίγουρα το να είσαι καλοσφαιριστής είναι σε βοηθά στην πορεία σου σαν προπονητής, αλλά δεν πιστεύω ότι κάποιος που δεν ήταν μεγάλος καλοσφαιριστής δεν μπορεί να γίνει μεγάλος προπονητής, και δεν μιλώ για μένα. Αλλά νομίζω ότι σε βοηθά και εμπειρικά, σαν εμπειρίες, σαν... αν θέλεις στη ψυχολογία, να μπορείς να μπει στη ψυχολογία του παίχτη και να καταλάβεις πώς νιώθει, τι αισθάνεται. Αυτό είναι σημαντικό. Είπες νωρίτερα πως το πρωτάθλημα με το Αποέλ το 2015-16 δεν το θυμάται κανείς.
Η αλήθεια είναι πως εγώ το θυμάμαι, γιατί είχα την τύχη να έχω την τύχη και τη χαρά να έχω την ευθύνη της μετάδοσης εκείνων των τελικών του κυπέλου, βασικά θυμάμαι. Είχες πραγματικά, είχατε κάνει μια ομάδα πολύ δεμένη μεταξύ τους. Τα παιδιά φαινόντουσαν μέσα στο γήπεδο πως πάλευαν ο ένας για τον άλλον και όλοι μαζί για σένα, coach. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα χαρακτηριστικά όσον αφορά τα παιδιά που έχεις δουλέψει κατά καιρούς μαζί τους. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι πρέπει να μπεις λίγο στο ψυχισμό των παιδιών για να καταλάβεις πώς νιώθουν, τι αισθάνονται, γιατί παίζουν μπάσκετ και να είσαι φίλος μαζί τους μέχρι ενός σημείου. Δηλαδή να μπορούν να σου πούν πράγματα, να μοιραστούν προβληματισμούς μαζί σου. Αλλά ταυτόχρονα δεν σέβονται σαν προπονητή τους και να νιώθουν ότι είναι κάποιος εκεί για αυτούς. Όντως, αυτή η χρονιά, αυτές οι δύο χρονιές στο ΑΠΟΕΛ, γιατί ήταν η δεύτερη χρονιά που πήραμε το πρωτάθλημα τότε, ήταν ακριβώς αυτό το πράγμα. Έπαιζαν όλοι για όλους. Παίζαμε πάρα πολύ όμορφο μπάσκετ. Θυμάμαι. Και ενώ υπήρχαν εξαιρετικά ταλέντα στην ομάδα που ακόμα ασχολούνται με τον μπάσκετ, παίζουν μπάσκετ, όπως είναι ο Μύθυλλος, Χαριβή μου ήταν τότε, Ντούκαν, Κανταρζής, Ζαβός, ήταν παιδιά τα οποία μεγάλωσαν και μαζί, που παίζει ρόλο και αυτό, Αντώνη, το ξέρεις. Και όντως έπαιζαν ο ένας για τον άλλο και όλοι για την ομάδα, ίσως και για μένα, ναι. Όπως έχετε αντιληφθεί, υπάρχει ένα πρόβλημα με τον ήχο. Φτάνει πιο γρήγορα η εικόνα στα αυτιά μας από τον ήχο που ακολουθεί μετά. Εντάξει, ένα μικρό προβληματάκι που αντιμετωπίζει ο σερβερ μας σήμερα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Όμως συνεχίζουμε την εκπομπή κανονικά με τον Λούι, τον Σακαλή εδώ μαζί μας. Θυμίζουμε πως μπορείτε να μας στέλνετε τα μηνύματά σας, τις ερωτήσεις σας προς τον προπονητή και θα τα απαντήσει στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Λούι, νομίζω ότι βλέπεις και εσύ τα χαιρετίσματα εκεί στα δεξιά, όπως κοιτάς την οθόνη που στέλνουν οι φίλοι που μας παρακολουθούν και ήδη αρκετοί γνωστοί σου και γνωστοί γενικότερα στην Κυπριακή Καλαθόσφαιρα έχουν εκφράσει με τα καλύτερα λόγια για σένα τους χαιρετισμούς του. Θα τους χαιρετίσω και εγώ πίσω. Δεν βλέπω να σου πω την αλήθεια, δεν μπορώ να το δω αυτό το πράγμα που λες, αλλά μετά στο τέλος θα μιλήσουμε γι' αυτό. Σίγουρα θα πούμε πολλά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σήμερα, έχουμε φτάσει στην τελευταία σεζόν, η οποία, όπως είπες και εσύ, ήσουν στον Κεραυνό, στις Ακαδημίες του Κεραυνού. Πώς την αξιολογείς τη φετινή χρονιά? Μπήκε σε έναν οργανισμό ο οποίος είναι πολλά χρόνια που δουλεύει στο κομμάτι του αναπτυξιακού. Πώς την έχεις δει τις συνθήκες εργασίας πρώτα απ' όλα και γενικότερα την δουλειά σου, πόσο σε βοήθησε αυτό το κομμάτι? Ναι, όπως τα λες είναι ένας οργανισμός πολύ μεγάλος, όπως είπα και πριν. Το έχω πει και σε συναδέλφους αυτό το πράγμα.
Όταν πήγα την πρώτη μέρα στο γήπεδο, Αντώνη, στον Κεραυνό, είχα πάθει σοκ. Είχα πάθει σοκ γιατί, βλέποντας όλα αυτά τα παιδιά στην Ακαδημία του Κεραυνού, δεν μπορούσα να πιστέψω όντως ότι γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί ερχόμενος από μια ομάδα όπως είναι ο Αχιλλέας, που όπως και να το κάνεις, είναι μια κριτική ομάδα. Τα παιδιά είναι της περιοχής. Δεν μπορεί να πάρει τόσο μεγάλο όγκο από παιδιά. Ενώ ο Κεραυνός είναι στη μέση της Λευκωσίας, είναι και μόνο σαν brand, σαν Κεραυνός, πουλάει το όνομα. Και έτσι μιλούσα και με τον Νίκο και του το είπα αυτό το πράγμα, τον Λαμπρία, ότι με έκανε εντύπωση, τρομερή εντύπωση. Και του λέω, αυτό το πράγμα είναι απίστευτο. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι έχουμε τόσα παιδιά στον Κεραυνό. Τέλος πάντων, για να μην σου τα πολυλογώ, η μετάβαση ήταν εύκολη, γιατί με βοήθησαν τα παιδιά εκεί, οι συναδέλφοι προπονητές, να ενταχθώ πιο εύκολα. Δύσκολη, γιατί ερχόμενος από μια ομάδα όπως είναι ο Αχιλλέας, που έχει διαφορετική κουλτούρα και νοοτροπία ο κόσμος εκεί. Δυσκολεύτηκα λίγο σε αυτό, να πω την αλήθεια. Αλλά όπως είπα, τα παιδιά εκείνη βοήθησαν, σιγά σιγά εντάχθηκα στο πρόγραμμα και δουλεύω στις ακαδημίες του Κεραυνού και στο τμήμα των Άντερ 16 στο αναπτυξιακό. Τεράστιος αριθμός ταλέντων, Αντώνη, τα οποία παιδιά θέλουν κατεύθυνση, θέλουν πραγματικά να μάθουν, είναι σφουγγάρια. Σίγουρα θέλει βελτίωση, θέλουν βελτίωση κάποια πράγματα, όπως είναι οι υποδομές, το οποίο δεν είναι μόνο θέμα του Κεραυνού, είναι παγκύπριο το πρόβλημα με τα γήπεδα. Και με λίγο λωστό προγραμματισμό, γιατί όπως ξέρεις, άμα έχεις τέτοιο όγκο παιδιών, πρέπει να βρεις και τον τρόπο να τα διδάξεις τον μπάσκετ. Δεν είναι εύκολο σε ένα γήπεδο και χρησιμοποιούμε και τον εξωτερικό χώρο, αλλά πάλι δεν είναι αρκετό. Πιστεύω ότι αν κλείσει το εξωτερικό χώρο με κάποιο τρόπο, εκεί θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να κάνουμε καλύτερες προπονήσεις. Και πραγματικά πιστεύω ότι ο Κεραυνός μπορεί σε βάθος χρόνου να βγάλει παίχτες, γιατί έχει όγκο. Και αυτό το πράγμα δεν το έχω πολλές ομάδες. Και πρέπει να δουλέψουμε γι' αυτό. Ακριβώς. Βλέπουμε πάντως την προσπάθεια που γίνεται από τον Κεραυνό και στην αντική ομάδα φέτος. Είδαμε από πέρσι, βέβαια, βλέπουμε δύο παιδιά του εφηβικού να αγωνίζονται με την αντρική ομάδα. Εντάξει, σίγουρα δεν παίρνουν πολύ χρόνο, αλλά είναι εκεί, είναι στις προπονήσεις του αντρικού, προσπαθούν. Είναι, φαντάζομαι, ένας από τους στόχους του Κεραυνού να βγάλει παιδιά από τις ακαδημίες και να χρησιμοποιηθούν στο μέλλον στην αντρική ομάδα. Μα αυτό πρέπει να γίνει σε όλες τις ομάδες. Πρέπει να καταλάβουν πλέον και οι πρόεδροι, τα σωματεία, ότι αφού θέλουμε, λέμε, να μειώσουμε τους ξένους, πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να επενδύσουμε σε αυτό το προϊόν. Γιατί, ναι, θέλουμε να βγάλουμε παίχτες, αλλά δεν δίνουμε κίνητρα, δεν δίνουμε. Και δεν μιλώ για την Ομοσπονδία, μιλώ γενικά και τα σωματεία. Δεν δίνουμε κίνητρα, αν θέλεις, δεν, εκτός από τα κίνητρα, δεν δίνουμε και την απαραίτητη βάση στις ακαδημίες. Και αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί αν θέλουμε να παράξουμε παίχτες, ο μόνος τρόπος είναι μέσα από το γήπεδο.
Και πρέπει αυτοί οι παίχτες, όταν φτάσουν σε αυτή την ηλικία που θα πάνε να ενταχθούν στο αντρικό, πρέπει να είναι και ήδη συνειδητοποιημένοι που θέλουν να παίξουν μπάσκετ, τουλάχιστον για εκείνη την περίοδο. Γιατί ναι, μεν τελειώνει από το εφηβικό του κερμό, αλλά και ο Κεραυνός είναι μια ομάδα η οποία κάθε χρόνο διεκδικά προαθλήματα. Άρα εκεί πιθανόν δύσκολα θα πάρει χρόνο συμμετοχή. Αν με ρωτάς εμένα, κακός, αλλά από την άλλη πρέπει να καταλάβουν και ήδη ότι πρέπει να πάνε ίσως σε μια πιο μικρή ομάδα, τουλάχιστον να βρουν χρόνο συμμετοχής και αν μπορούν και αποδείξουν ότι μπορούν να επιστρέψουν πίσω και να παίξουν είτε στον Κεραυνό, είτε στην ΑΕΚ, είτε οπουδήποτε θέλουν. Αλλά πρέπει πρώτα να πάρουν χρόνο συμμετοχής. Και αυτός ο χρόνος να είναι ποιοτικός. Όχι μόνο να παίζουν 2-3 λεπτά και μετά. Αυτός δεν είναι χρόνος συμμετοχής. Άρα πρέπει να δώσουμε τα κίνητρα που είπα πριν. Είναι και οικονομικά, είτε με κάποιο πρόγραμμα σπουδών, είτε ακόμα και χρηματικό, γιατί έρχονται να παίξουν, αφιερώνουν πάρα πολλές ώρες. Αφιερώνουν ώρες, αφιερώνουν τα οδηπορικά τους που πήγε νέα στους δρόμους, τα οποία αυτά τα βάζουν από την τσέπη τους. Άρα δεν μπορούμε να θέλουμε παίχτες από τη στιγμή που δεν μπορεί να τους προσφέρει κανένας τίποτα. Πλέον δεν είναι μόνο η αγάπη και το πάθος που έχουν για να παίξουν μπάσκετ. Πρέπει να τους δώσουμε πράγματα. Και αν πάμε και πιο πίσω, πρέπει να δώσουμε και πίσω στην Ακαδημία πράγματα. Γιατί, ναι, τα παιδιά πληρώνουν, ωραία, άρα πρέπει να βρούμε τρόπους αυτά τα παιδιά να τους δώσουμε, να πάρουν και αυτοί κάτι πίσω. Δηλαδή να καταφέρουν το σωματείο, για παράδειγμα λέω, 2-3 παιδιά, 5 παιδιά κάθε χρόνο, να παίρνουν μια υποτροφία, να πάνε σε ένα camp στο εξωτερικό, να δουν τι γίνεται στο εξωτερικό. Η Ελλάδα είναι δίπλα. Μπορούμε να το κάνουμε πολύ εύκολα. Και να κάνουμε ένα fun day, να μαζέψουμε κόσμο γύρω από το γήπεδο, με κάποια παιχνίδια, να έρθουν τα παιδιά κοντά. Αν έρθουν τα παιδιά, θα έρθουν και οι γονείς. Άρα, αμέσως, πιστεύω θα το έλεγε πιο μετά αυτό για το πώς πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξουν πράγματα στην τουρκική κατασφαίρα για να επιστρέψει ο κόσμος πίσω. Αυτοί είναι κάποιοι τρόποι. Άρα πρέπει να επενδύσουμε. Πρέπει να βάλουμε ώρες στο γήπεδο και να επενδύσουμε στα παιδιά για να μπορέσουν αργότερα να παίξουν. Mm-hmm. Σίγουρα θα πούμε πολλά στη συνέχεια για τα δύο αυτά κομμάτια που αναφέρεις, Λούι. Θέλω να πούμε, πριν περάσουμε έτσι για να κλείσουμε τις καριέρες σου, να μας πεις έτσι με λίγα λόγια τι έγινε με τον Κεραυνό φέτος, τι καταφέρατε. Εντάξει, όχι τόσο το αγωνιστικό, θα ήθελα να μου πεις έτσι γενικότερα με τα παιδιά πώς δουλέψατε τη φετινή σεζόν. Να ξεκινήσω από τις ακαδημίες πρώτα. Όπως σου είπα, υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία τους αρέσει το μπάσκετ, αγαπούν το μπάσκετ, βάζουν ώρες και εμείς τους βοηθάμε σε αυτό. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι νιώθω πάρα πολύ έντονα ότι πρέπει προπονητές, ας το πούμε, οι καλοί προπονητές, νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει να ασχοληθούν και με αυτό το κομμάτι.
δεν αρκεί να λέμε δεν βγαίνουν παιδιά, δεν μαθαίνουμε μπάσκετ, σταματάμε όλο το μπάσκετ. Μα κάποιος πρέπει να τους τα μάθει. Άρα με το να λέμε όλοι, να περιμένουν όλοι την αντρική ομάδα να βρουν παίχτες και την ώρα που πάνε στο αντρικό να λένε ότι άμα αυτός δεν έχει καλό σούτ, αυτός δεν παίζει καλή άμυνα. Ναι, μα αυτό είναι η δουλειά και αυτό είναι το πρόβλημα. Και αυτοί πρέπει να βοηθούν σε αυτό το πρόβλημα. Άρα πρέπει όλοι να έρθουμε κοντά και να βοηθήσουν. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά, στο Under 16 που είχα φέτος, η χρονιά περάσαμε στην επιλεκτή κατηγορία που ήταν και ο στόχος μας. Η δομή της ομάδας ήταν από παιδιά, ουσιαστικά κάποια παιδιά το 2004 και μετά είχαμε ένα κενό σε αυτές τις φουρνιές των κεραυνών και μετά έπαιζαν παιδιά το 2006 εκτός από μια-δυο περιπτώσεις που είναι του 5 γεννητηθέντες και προσπαθήσαμε μαζί με τον Αλέξη τον Λεκισβίλη που είναι στο εφηβικό τμήμα να κάνουμε ένα μείγμα για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε και οι δύο. Γιατί από τη στιγμή που τα παιδιά το 2004 έπαιζαν και στο εφηβικό τμήμα, πλέον ήταν πάρα πολύ δύσκολες οι προπονήσεις οι δικές μας. Και αυτό είχε αποτέλεσμα να μην μπορούν τα παιδιά να δεθούν ιδιαίτερα, να μην στην αρχή να μην βγάζουμε καθόλου καλό πρόσωπο. Θυμάμαι το πρώτο παιχνίδι ήταν με τον Αχιλέα Ηρακλείου και είχαμε χάσει τότε με 35 πόντους διαφορά. Το επόμενο παιχνίδι όμως που παίξαμε ξανά με τον Αχιλέα, που ήταν και η ομάδα μου, ξέροντας τα παιδιά εκεί, πόσο πάθος βάζουν, τις ώρες που βάζουν, καταφέραμε να κερδίσουν. Δεν σημαίνει κάτι αυτό, δεν σημαίνει ότι θα τους ξανακερδίζαμε, αλλά θέλω να πω, μέσα σε λίγο χρόνο καταφέραν τα παιδιά να βρουν τρόπο να βρεθούμε, να δεθούμε και να κάνουμε κάποια καλά πράγματα πριν τελειώσει το πρωτάθλημα λόγω της κατάστασης που επικρατεί. Είμαστε στην 7η θέση, νομίζω, του πρωταθλήματος από 10 ομάδες, αλλά είχαμε πάρα πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας, που και γι' αυτό θέλω να μιλήσω στη συνέχεια, αν μου δώσεις την ευκαιρία. Βέβαια. Θέλω να σου δώσω αυτή την ευκαιρία και θα σου δώσω αμέσως τώρα να ξεκινήσουμε να συζητάμε για το κομμάτι αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την Κυπριακή Καλαθόσφαιρα γενικότερα. Λοιπόν, αν ξεκινήσουμε, Αντώνη, είδαμε κάποια αποτελέσματα κακά τελευταία της Εθνικής, τα οποία εγώ πιστεύω ήταν συγκυριακά. Ήταν πάρα πολύ λίγο το χρόνος προπόνησης, παιδιά που πρώτη φορά έπαιζαν, η ανανέωση που λέμε. Όμως, εάν πραγματικά πήγε κάποιο πλάνο
το οποίο αυτό το πλάνο πρέπει να μπει και από τα σωματεία, αλλά και από την αναπτύξη και από την ομοσπονδία σαν κεφαλή. Λοιπόν, πολλά ταλέντα χάθηκαν τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον 15 χρόνια που κάνω, που είμαι εγώ στην προπονητική. Πάρα πολλά. Για να καταλάβεις, παιδιά που είχαμε πάρει τότε στην Εθνική, κατά τον 18, ήταν εξαιρετικά ταλέντα. Ήταν ο Ρέστης Ανδρέου στον Κεραυνό, ήταν ο Μίθυλος, ο Μιχάλης, το Αβέλ, Παύλος Σταυρενίδης, παιδί 2-5, πάλι του Κεραυνού, Εύζωνας στην ΑΕΛ, τώρα παίζει, παιδιά τα οποία σήμερα, αν ήταν στην Κύπρο, νομίζω ο Εύζωνας είναι στην Κύπρο, οι υπόλοιποι σπουδάζουν στο εξωτερικό, ο Σταυρονίδης παίζει κιόλας στην Αμερική, σε NCAA, νομίζω, Second Division. Ο Μίθυλος παίζει στην γάμα εθνική, στην Θεσσαλονίκη, στους Αμπελόκηπους, νομίζω. Ο Ρέστης, αν θυμάμαι καλά, είχε βρει μια επαγγελματική ομάδα στη Σκωτία. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αλλά αυτοί είναι παιδιά τα οποία τότε έπαιζαν, ήταν πρωταγωνιστές. Βλέπουμε παιδιά σήμερα που παίζουν στο αντρικό, που δεν θέλω να υποτιμήσω κανένα. Είναι με την τιμή τους και με το σπαθί τους που παίζουν. Τα οποία τότε, στα εφηβικά, ήταν δεύτερη και τρίτη παίχτες φυσικά. Παιδιά τα οποία φυσικά και δούλεψαν για να είναι εκεί που είναι σήμερα. Όπως ένα παράδειγμα είναι ο Κυριακίδης, που έφυγε από τον Αγγελία φέτος και είναι τώρα στην ΕΦ, μέχρι τελευταία. Παιδί που αφιερώνει τρομερές ώρες στον μπάσκετ για να παίξει. Και με το πάθος του κατάφερε να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Άρα, τι κάνουμε λάθος? Και το λάθος ξεκινά από πολύ πριν. Ξεκινά από τον τρόπο που διδάσκουμε τα παιδιά μπάσκετ, από την παιδεία που τους δίνουμε, και σταματά εκεί που είπαμε πριν. Γιατί μεσολαβεί ένα διάστημα που πάνε στρατό, το οποίο πρέπει να βρεθεί τέλος πάντων κάποια λύση για αυτά τα παιδιά. Και αμέσως μετά κάποιοι αποφασίζουν να πάνε να σπουδάσουν στο εξωτερικό, γιατί τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν τους έμπνεε κάτι για να μείνουν στην Κύπρο. Από τη στιγμή που δεν είχαν χρόνο συμμετοχής, από τη στιγμή που κανένας δεν γυρίζει να τους δει, και ήταν πεταμένοι στον πάγκο. Ίσως τώρα να είναι ευκαιρία να δώσουμε αυτά τα κίνητρα στα παιδιά, να τους δώσουμε κάποιες υποτροφίες σε πανεπιστήμια. Όπως είπα πριν, πρέπει και ήδη να δουλέψουν όμως σε αυτό το κομμάτι, γιατί αν τα παιδιά αυτά που είναι καλοσφαιριστές σήμερα και αφιερώνουν ξέρω εγώ, δεκάδες ώρες την εβδομάδα για να παίξουν μπάσκετ, δεν κάνουν εκείνη κάτι γι' αυτό, δεν θα γίνει τίποτα. Γιατί τι πιστεύω ότι πρέπει να γίνει? Εγώ πιστεύω ότι ο σύνδεσμος προπονητών, ο σύνδεσμος καλοσφαιριστών, πρέπει να βγει μπροστά και να πει: κύριε, εμείς δεν θα κατεβούμε στο πρωτάθλημα να παίξουμε. Εάν τα παιδιά αυτά, που είναι 19, 20, 21 χρόνων, δεν πληρωθούν. Παίρνουν 200 ευρώ, Αντώνη, για να παίξουν μπάσκετ, για το όνομα του. 200 ευρώ. Άρα, έλα, δώσε κίνητρα. Δηλαδή, βάλε ένα πλαφόν, βάλε ένα βασικό μισθό για αυτά τα παιδιά. Λέω 300, 400 ευρώ, 500 ευρώ, δεν ξέρω πόσα. Αλλά πρέπει να γίνει κάτι. Πρέπει να διεκδικήσουν. Αν δεν διεκδικήσουν, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα αυτό. Και συνεχίζουμε ότι αυτό που έλεγα πριν, μαθαίνουμε στα παιδιά λάθος τον μπάσκετ. Μπορεί να ακούγεται υπερβολικό αυτό που λέω, όμως είναι η πραγματικότητα. Και τι γίνεται? Ξεκινούμε
τη χρονιά. Ξέρουμε ότι έχουμε ένα καταπληκτικό ταλέντο στην ομάδα μας, όμως γύρω από αυτό είναι κάποια παιδιά τα οποία πιθανόν να μην παίξουν μπάσκετ, πιθανόν να μην προχωρήσουν την καριέρα τους. Και εγώ το ονομάζω hero ball αυτό, είναι ο ήρωας, τα κάνει όλα. Παίζει 40 λεπτά, προσπαθεί να διαλύσει όλη την άμυνα μόνος του, δεν πασάρει ποτέ, γιατί δεν εμπιστεύεται ο συμπαίχτης του ή δεν τον αναγκάζει ο προπονητής του να το κάνει αυτό το πράγμα. Και δεν λέω να αφαιρέσουμε το ταλέντο από τον παίχτη. Πρέπει να μάθουμε να παίζουμε μπάσκετ. Πρέπει να μάθουμε να πασάρουμε. Πρέπει να μάθουμε πρέπει να πάμε πίσω στα βασικά. Να μάθουμε να σουτάρουμε, να μάθουμε στα παιδιά το σουτ. Να μάθουμε στα παιδιά να τριπλάρουν, να πασάρουν, να έχουν καλό footwork, καλή ισορροπία. Να τους μάθουμε τριπλή απειλή. Κανένα παιδί δεν ξέρει τριπλή απειλή. Ό,τι παίρνουν την μπάλα και ξέρει για να είμαι τρίπλη. Να τους μάθουμε τις συνεργασίες τριών παιχνιδιών και να τους μάθουμε τις αποστάσεις στο παιχνίδι και από εκεί και πέρα να βάλουμε ώρες, να βάλουμε πραγματικές ώρες στο γήπεδο και να τους δώσουμε κατεύθυνση. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Μπορεί να το κάνουν κάποιες ομάδες, δεν λέω ότι δεν το κάνει κανένας, να μην τόσο το ισοπεδώνουν όλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ξεκινάμε αντίστροφα. Διεκδικούμε την νίκη, ωραία, και χαραμίζουμε παιδιά τα οποία θα μπορούσαν να κάνουν πράγματα στο μπάσκετ. Και τι εννοώ με αυτό, ξεκινούμε να παίζουμε 40 λεπτά ζώνη, κάποιες ομάδες, κάποιοι συνάδελφοι προπονητές, που πιστεύουν σε αυτή την άμυνα, αλλά αυτή η άμυνα είναι μια άμυνα η οποία παίζεις με τις αδυναμίες του αντιπάλου σου, αφήνεις το παιδί που είναι 15-16 χρονών να ζουτάρει το τρίποντο, το οποίο αν πας και στην Ευρώπη θα δεις το ίδιο πράγμα, τα ποσοστά σε αυτές τις ηλικίες είναι τραγικά. Γιατί ακόμα τα παιδιά δεν έχουν τη δύναμη, δεν έχουν τη σωστή μηχανική για να ζουτάρουν το παιδί πάνω στο παλάτι. Και τι γίνεται, βάζουμε 30-40 πόντους στο παιχνίδι και λέμε, ωραία, κέρδισε η ομάδα μου. Και λέμε στα παιδιά που αντί να βγουν να πιέσουν την μπάλα και να μάθουν να παίζουν πρώτα τις βασικές αρχές του man-to-man, τους μαθαίνουμε να παίζουν μία άμυνα στατική, γιατί η άμυνα της ζώνης είναι στατική, τους μαθαίνουμε να είναι τεμπέληδες, τους μαθαίνουμε να μην διεκδικούν πράγματα στο παιχνίδι, να μην τρέχουν και ερχόμαστε στα σημερινά δεδομένα που βλέπουμε, που είδαμε την παιδιά της Λετωνίας που παίξαμε τελευταία. Όχι Λετωνίας, Κορωσίας. Αθλητική, υψηλή, όλοι έτσι είχαν έπαιζαν άμυνα και οι δικοί μας οι παίχτες, επειδή έτσι συνήθιζαν να παίζουν σε αυτές τις εντάσεις, πλέον δεν μπορούμε να κερδίσουμε, όχι να κερδίσουμε, να παίξουμε καλά. Άρα όλα ξεκινούν από εμάς τους προπονητές πρώτα και από τα παιδιά που πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει να αφιερώσουν ώρες, πρέπει σε κάθε προπόνηση να δίνουν το καλό 100% για να μπορέσουν να κάνουν πράγματα. Δεν αρκεί μόνο το ταλέντο και σου λέω ξανά, χάθηκαν πάρα πολλά ταλέντα στην Κύπρο. Τώρα είναι ευκαιρία, γιατί έχουμε παιδιά, έχουμε κάποιες φουρνιές οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές. Έχουμε παιδιά που είναι πάνω από 2 μέτρα, όπως είναι ο Παύλος Σταυρινίδης, ο οποίος σπουδάζει τώρα, θα έρθει πίσω στην Κύπρο σε κάποια φάση. Όπως είναι ο Χαράλαμπος στον Άτλαντα, όπως είναι ο Κάλου, όπως είναι ο Τίνκας, όπως είναι ο Ενέας, ο Μίθυλος, ο Ορέστης, ο Ανδρέου που θα έρθουν από το εξωτερικό. Άρα έχουμε υλικό.
έχουμε υλικό και πρέπει να βλέπουμε λίγο φως. Γιατί άμα λέμε ότι όλα είναι στραβά, τίποτα δεν θα γίνει. Πρέπει να έρθουμε λίγο, να γίνουμε λίγο θετικοί και να βρεθούμε όλοι μαζί, να βοηθήσουν όλοι για να γίνει κάτι καλό για τον μπάσκετ. Δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη, χρειάζεται υπομονή. Λοιπόν, είπες κάποια πράγματα τα οποία είναι όλα πάρα πολύ σημαντικά. Αυτό που σχολίασες σχετικά με τον καλύτερο παίκτη της ομάδας, ας πούμε, και όλη η ομάδα να παίζει για αυτόν στην ουσία ή αυτός να παίζει για την ομάδα όπως θέλεις. Παλιά εμείς το λέγαμε το σύστημα η μπάλα στον καλό. Δεν ξέρω. Το χρησιμοποιήσαμε έτσι. Εντάξει, δεν το έχω δει πάρα πολύ εγώ σε Κύπρο. Βέβαια, εσύ είσαι μέσα στα γήπεδα, τα παρακολουθείς πολύ πιο στενά από μένα τα πράγματα. Το έχεις εντοπίσει και γι' αυτό και κάνεις πολύ σωστά να το σχολιάσεις. Το σούτ επίσης είναι ένα από τα πράγματα που πραγματικά το έχω παρατηρήσει ότι οι αρκετές ακαδημίες δεν δίνουν σημασία στα βασικά των σημεία του πρωταθλήματος ή του παιχνιδιού μάλλον, όχι πρωταθλήματος. Ένα από αυτά είναι το σούτ που θα μπορούσαμε, εγώ θυμάμαι όταν ήμασταν μικροί, θυμάμαι ακαδημίες οι οποίες ξεχωρίζαν για κάτι. Δηλαδή ήταν μια ομάδα που ξεχώριζε για το σούτ της. Ήταν άλλη που ξεχώριζε για τα πολύ καλά block-out που έκανε και τα rebound που μάζευε. Κάθε μία είχε μία ταυτότητα. Εντάξει, εδώ στην Κύπρο, επειδή είναι και πιο μικρός ο χώρος, δεν μπορεί να γίνει τόσο μεμονωμένα από ακαδημία σε ακαδημία, αλλά αυτό που νομίζω φαινόταν ήταν αυτό που γινόταν. Δηλαδή, ήταν αυτό ακριβώς, ότι πιάνανε κάθε ακαδημία μία ταυτότητα και έχτιζε πάνω σε αυτή. Ναι, εντάξει, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να επιστρέψουμε πίσω στα βασικά. Πρέπει να διδάξουμε τα... Λέμε, δεν σουτάρουν τα παιδιά. Δεν έχουμε καλά ποσοστά ευστοχίας. Μα κάποιος πρέπει να κάτσει να δουλέψει μαζί με τα παιδιά. Πρέπει να αφιερώσεις ώρες για να μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Για να φτιάξουν τη μηχανική τους, να φτιάξουν το σώμα τους, να έχουν καλό ρυθμό, να μπορούν να αφήσουν το χέρι τους στο follow through. Θέλει χρόνο. Θέλει χρόνο και θέλει κάποιος να το σταδείξει. Δεν λέμε απλώς πάρ' την μπάλα και κάνε το σουτ. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα και δεν σταματήσει ποτέ κανένας να σουτ. Εντάξει, και το πιο σημαντικό είναι να κάνουμε τα παιδιά να αγαπήσουν αυτό που κάνουν. Να τους προσφέρει ευχαρίστηση. Να μπαίνουν στο γήπεδο και να είναι χαμογελαστοί και να φεύγουν ικανοποιημένοι από αυτό που ήρθαν να κάνουν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και άμα καταφέρεις να κάνεις αυτό το πράγμα,
αμέσως θα τους πείσεις και τους ίδιους και τους γονείς τους ότι κοίτα να δεις, το παιδί σου έρχεται στο γήπεδο, είναι, φεύγει χαρούμενος, κάνει ένα πράγμα το οποίο τον το γεμίζει και πρέπει και αυτοί να το συμπαρασταθούν. Πάω σε ένα άλλο κομμάτι τώρα, πάρα πολύ σημαντικό ξανά, άλλο κομμάτι. Δεν τελειώνουν οι συζητήσεις για το αναπτυξιακό. Ένα παράδειγμα που μου έκανε εντύπωση, Αντώνη, είχα την ευκαιρία να πάω πριν από πέρσι στο Junior NBA στην Πολόνια. Και εκεί ήμουνα και ένας από τους προπονητές του camp. Η πρώτη μέρα που πήγαμε στο ξενοδοχείο, μόλις μας πήραν από το αεροδρόμιο στο ξενοδοχείο, πήγαμε, αμέσως ήταν έτοιμα όλα τα πράγματα, μας έδωσαν αθλητικό υλικό. Τα παιδιά εκπλάγηκαν, εννοώ τα παιδιά από την Κύπρο. Έτοιμα φανελάκια με τα ονόματα τους πάνω, τσάντες, παγουράκια, μπάλες, δεν θυμάμαι τι άλλο είχα. Και τους είχαμε βάλει σε δωμάτια με παίχτες άλλων λαών της Ευρώπης. Την πρώτη μέρα, το ένα παιδί που είχα μαζί μας, ο Άγγελος Ασλανίδης, που είναι και στον Κεραυνό, τον έχω παίχτη, ήρθε κάτω στο λόμπι να με βρει και μου λέει, «Κοτς, δεν νιώθω καλά, τα παιδιά στο δωμάτιο δεν μου μιλάνε, ο ένας δεν ξέρει αγγλικά, ο άλλος δεν ξέρει καθόλου να μιλήσει, δεν μου μιλάει». Και του λέω, «Άγγελε, κάνε υπομονή και αύριο ίσως να καλύτερα πράγματα». Στο τέλος της εβδομάδας, Αντωνή, ήταν τόσο φίλοι ο ένας με τον άλλο που έκλαιγαν όταν θα έβγαν από εκεί. Θέλω να σου πω αυτό το πράγμα και αυτό που πέρασαν εκεί, αυτή η εμπειρία που είχαν με παίχτες της δικής τους ηλικίας και λίγο πιο μεγάλους και οι εικόνες που βρήκαν εκεί, ο επαγγελματισμός, τους άλλαξε 100% τον τρόπο που βλέπουν τον μπάσκετ. Αυτό πιστεύω. Είχαν τεράστια εμπειρία και για μένα και για τα παιδιά. Αλλά περισσότερο για τα παιδιά, γιατί έχω ζήσει και εγώ παρόμοιες άλλες εμπειρίες. Και το πρώτο πράγμα που μας είπαν την πρώτη μέρα που πατήσαμε το πόδι μας στο γήπεδο ήταν το θέμα του camp είναι το communication και το respect. Respect the game, have fun, το communication. Και είπε ο προπονητής που ήταν ο head τότε του camp, όλοι θα προσπαθείτε τις πρώτες μέρες να κάνετε high five ή να επιθυμείτε ένας τον άλλο. Την τελευταία μέρα μας μάζεψε στο λόμπι του ξενοδοχείου και να μας δείξει ένα βίντεο. Έβλεπες την πρώτη μέρα τα παιδιά διστακτικά να κουμπίζουν ένας τον άλλο, έβλεπαν περίεργα. Την τελευταία μέρα γίνονται ένας πανικός στο γήπεδο, όλοι χαρούμενοι, όλοι με high five και επιθυμίες ο ένας τον άλλο. Και ήταν πραγματικά, έβγαινε χωρίς να το σκεφτώ. Ήταν τρομερή εμπειρία αυτό. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε πως υπάρχει ένα πρόβλημα, το έχετε διαπιστώσει, φαντάζομαι, περισσότεροι, με τον ήχο που δυστυχώς έρχεται πολύ αργά από τον Λούι. Δεν ευθύνεται ούτε κανένας από τους δυο μας. Είναι θέμα του σερβερ που σήμερα για κάποιο λόγο φαίνεται να έχει αντιμετωπίσει κάποιες δυσκολίες. Λούι, για να κλείσουμε, θα σου μεταφέρω όλα όσα έχουν γραφτεί, χαιρετισμούς κυρίως, δεν υπάρχει κάποια ερώτηση μέχρι τώρα. Ξεκινώντας από τον Μιχάλη τον Ματσεντίδη,
ο οποίος στέλνει τους χαιρετισμούς σε σένα. Ανυπομονεί να σε ακούσει να μιλάς για τις μικρές ηλικίες και θεωρεί ότι είσαι ένας από τους καλύτερους προπονητές σε αυτό το κομμάτι στην Κύπρο. Καλησπέρα, στέλνει και ο Γιώργος ο Τσιότσιος σε σένα, Λούι. Ο Δημήτρης ο Δελιχρής σχολιάζει το μουστάκι σου, κάτι που θα συναντήσουμε και πιο κάτω. Έχει γίνει σημείο αναφορά σήμερα, Λούι. Ο Θανάσης ο Μάστορης επίσης τα μπασκετικά του χαιρετίσματα στέλνει. Αγνός και γνήσιος μπασκετικός ο Λούις, πάντα με πολύ αγάπη και γι' αυτό που κάνει και για τα παιδιά. Ο Νίκος ο Λαμπρίας, ο συνάδελφός σου, εξαιρετικός προπονητής και εξαίρετος χαρακτήρας, λέει. Ο Ανδρέας ο Γεωργιάδης, το ήθος που διακατέχει ο Λούις Αγαλής, αλλά και η υπερβολική αγάπη για το άθλημα, μας δίνει ελπίδα ότι το κυπριακό μπάσκετ θα ανακάμψει. Ο Μάικος Σίδηρος στέλνει και αυτός τα χαιρετίσματά του από την Ελλάδα. Ο Στέλιος Γεωργιάδης στέλνει χαιρετισμούς από τον Καναδά. Ο κ. Γεωργιάδης, ο οποίος βρίσκεται σε τηλεδιάσκεψη και μάλιστα βγήκε για να στείλει την αγάπη του σε σένα, Λούι. Μεγάλος προπονητής, ωραίος άνθρωπος και ένας από τους τηλεοβάτες του κυπριακού μπάσκετ. Πάντα δίπλα σου, φίλε, μας κάνεις περήφανος, γράφει ο κ. Γεωργιάδης. Ο Ανδρέας ο Ανδρέου, επίσης την καλησπέρα του, εξαιρετικός ο coach στη δουλειά του και στο ήθος του. Ο Κυριάκος ο Πελεκάνος, χαιρετίσματα στον αδερφό, μάλιστα, σε αναφέρει. Συμπαίκτη, συμφοιτητή και συγκάτοικο, Σάκαλο. Περήφανη για την πορεία του ως προπονητής. Έχει πολλά να δώσει, ειδικά στο αναπτυξιακό. Και μάλιστα τελειώνει λέγοντας πως ονειρεύεται ένα μεγάλο αχιλλέα με προπονητικό δίδυμο εσένα και τον Πιστόλα. Ο Ανδρέας ο Αγγελή, λέει, από την νέα γενιά προπονητών με πολλές γνώσεις και απέραντη αγάπη για τον μπάσκετ. Εξαιρετικός άνθρωπος που δίνει τα πάντα στους παίκτες του, μια ήρεμη δύναμη στον πάγκο. Ο Σάκης ο Πασάς, ανδιοτελής, ταπεινός και πολύ ξεκάθαρη στην απόψη του, χαρακτηριστικά σπάνια, τα σέβη μου στον Λούι. Μετά θα πάμε στον Μπανίκο τον Κυριάκου, συγχαρητήρια στο φίλο Λούι, πολύ καλός προπονητής, διδάσκει σωστό μπάσκετ. Εδώ ο Ανδρέας Γεωργιάδης επανέρχεται για το μουστάκι, σήμα κατατεθέντης καραντίνας, το αναφέρει. Και κλείνουμε με τον Γιώργο τον Σαγαλή. Υπάρχει πλέον το έδαφος για μεγάλη ανάπτυξη, λέει. Υπάρχουν πλέον γνώστες προπονητές με εξειδίκευση. Υπάρχει το ανθρώπινο δυναμικό και η αγάπη στο άθλημα. Ζωντανή απόδειξη μπροστά μας. Συνέχισε, φίλε. Πολλά μαζεμένα, θα διάβασα όλα μαζί, γιατί με αυτή την καθυστέρηση του ήχου δυστυχώς δεν θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε να τα σχολιάσει ένα προς ένα. Τα σχόλια πλέον δικά σου. Θα τους ευχαριστήσω όλους. Καθένα ξεχωριστά. Είναι όλοι πολύ καλοί φίλοι και παιδιά που αγαπάνε όλοι τον μπάσκετ, γιατί όλοι έχω περάσει από αυτό. Θέλω να, έτσι για να μην καταλαβαίνω το πρόβλημα που υπάρχει και θα κάνω μια μικρή αναγορά για τον μπάσκετ μας, πώς νομίζω ότι πρέπει να... Τι πιστεύω ότι πρέπει να γίνει και να κλείσουμε, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι έχουμε πρόβλημα. Καταρχήν πρέπει να, όπως λένε όλοι και όλοι οι προπονητές, πρέπει να βρούμε μία ταυτότητα. Πώς θέλουμε να παίζουμε, ποια φιλοσοφία θέλουμε να ακολουθήσουμε και αυτό το πράγμα να ξεκινήσει από μικρές ηλικίες. Να ξεκινήσει από μικρές ηλικίες με κανόνες που πρέπει να θεσπιστούν από την Ομοσπονδία, ξεκάθαρα πράγματα, τα οποία να μπορούν όλοι να τα ακολουθήσουν και κάποιος να τα ελέγχει. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει κάποιος που να μπορεί να ελέγχει αυτό το πράγμα. Κάποιος ο οποίος είναι αναγνωρίσιμος, ο οποίος μπορεί να το κάνει, δεν ξέρω αν θα είναι κάποιος άνθρωπος από το εξωτερικό, δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να το κάνει από την Κύπρο. Εγώ το μόνο που πιστεύω ότι μπορεί να το κάνει και υπάρχει και ο σεβασμός είναι ο κ. Όχι απλώς με γνωρίζουν και να χωρίς φιλίες, χωρίς
με ξεκάθαρο πλάνο, με ξεκάθαρο σκοπό, πολύ θετική. Πρέπει και οι ομάδες του παρελθόν και να οι συνθήκες άλλαξαν και να βρούμε τρόπους για να επαναφέρουμε τον κόσμο. Δεν πρόκειται αυτά που λέμε, που βλέπουμε και βλέπαμε και λέμε θα πρέπει να επιστρέψει ο κόσμος και ήταν γεμάτα τα γήπεδα. Αντώνη μου, δεν θα το ξαναδούμε αυτό σίγουρα στο επόμενο άμεσο μέλλον. Στο άμεσο μέλλον αυτό δεν θα γίνει με τίποτα. Άρα μικρά βήματα, 50 άτομα στο γήπεδο, 100 άτομα στο γήπεδο, αλλά να ξέρουμε ότι κάτι γίνεται. Πρέπει να φέρουμε τον κόσμο ξανά κοντά, πρέπει να φέρουμε τις οικογένειες κοντά. Και πρέπει να γίνει αυτό που έλεγα πριν, να δημιουργήσουν οι ομάδες πλέον ένα τμήμα, το είδε και ο φίλος μου ο Χρήστος αυτό, ένα τμήμα market, να μπορούν να δημιουργήσουν πράγματα γύρω από το γήπεδο. Δεν χρειάζεται να γίνει στο γήπεδο. Εγώ θυμάμαι τον καιρό που παίζαμε εμείς μπάσκετ. Θυμάμαι στα ημίχρονα των παιχνιδιών, Αντώνη. Μας έβαζαν τότε 10 χρονών, 12 χρονών παιδάκια μέσα στη μέση του γηπέδου, μας έριχναν την μπάλα στο τζάμπορ και παίζαμε για 10 λεπτά. Αυτό ήταν η μεγαλύτερη χαρά που μπορούσα να πάρω εγώ σαν παιδί τότε. Το θυμάμαι μέχρι τώρα. Και πιστεύω ότι θα θυμούνται και άλλοι πολλοί. Αυτά μικρά πραγματάκια, ένα fun day, ένα σεμινάριο, να βάλουμε μια μπασκέτα έξω από το γήπεδο, να γίνουν κάποια διαγωνιστικά παιχνίδια πριν από κάθε αγώνα, μετά από κάθε αγώνα. Είναι απλά πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν και να φέρουν κόσμο. Γιατί τι θα έρθει να δει πλέον ο κόσμος. Λέμε ότι αν μειωθούν οι ξένοι, θα έρθει ο κόσμος στο γήπεδο. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το πιστεύω καθόλου. Εγώ πιστεύω ότι ναι, να γίνει αυτό που λέμε για άλλους λόγους, για να παίξουν οι Κύπροι περισσότερο, να βρουν παραπάνω λεπτά συμμετοχής, αλλά δεν θα πείσουμε τον κόσμο να έρθει, γιατί βλέπουμε τον κόσμο στο εξωτερικό, στο παιχνίδια της EuroLeague, πάνε γιατί εκεί θα βγουν παίχτες μεγάλης αξίας. Στην Κύπρο δεν θα έρθουν να δουν αυτό. Άρα πρέπει να βάλουμε τον κόσμο μέσα με αυτόν τον τρόπο και μέσα από την οικογένεια. Πρέπει να φέρουμε τα παιδιά, τα μικρά, στο γήπεδο. Αν έρθουν τα παιδιά και δημιουργήσουμε μια παιδεία, θα έρχονται και οι γονείς τους, και οι φίλοι τους, και οι συγγενείς τους. Και με αυτόν τον τρόπο σιγά-σιγά θα ξαναχτίσουμε σιγά-σιγά λιθαράκι τον μπάσκετ. Δεν θα γίνει από σήμερα, αύριο, γεμάτα γήπεδα. Με τίποτα. Λοιπόν, στους μικρούς, θα το έλεγα προηγουμένως και το ξέχασα. Είναι μια ιστορία του Πέτροβιτς. Πιθανόν να το ξέρουν οι περισσότεροι, οι μεγάλοι. Λέω στα παιδιά ότι σε μια προπόνηση ο Πέτροβιτς, δεν θυμάμαι τώρα την ομάδα. Έβαλαν διαγωνισμό ποιος θα βάλει τα περισσότερα στα 100. Τελείωσε ο διαγωνισμός, ο Πέτρος στα 100 και ο συμπαίκτης του είχε βάλει 65 ή 67, δεν θυμάμαι. Και πάνω στα αποδυτήρια του λέει ο συμπαίκτης του το στοίχημα που βάλαμε να σου το δώσω. Του λέει ο Πέτροβιτς, φίλε, έχασα. Του λέει, μα πώς, αφού κέρδισε, έβαλε 30 σουτ περισσότερα από μένα. Του λέει, την ώρα που βάζαμε στοίχημα, δεν έβαζα στοίχημα μαζί σου, αλλά έβαζα στοίχημα με τον εαυτό μου ότι θα βάλω 100. Αυτή είναι, το λέω αυτό γιατί για τα μικρά παιδιά, για τους παίχτες οι οποίοι παίζουν μπάσκετ σήμερα. Χρειάζεται επιμονή, ώρες, μεράκι, πάθος και τα υπόλοιπα θα γίνουν.
Ωραία. Λουί, σίγουρα έχουμε πάρα πολλά να πούμε και δυστυχώς δεν μας αφήνει το σημερινό το πρόβλημα να τα συζητήσουμε. Όμως επιφυλάσσαμε ότι πολύ σύντομα θα κάνουμε και άλλη μια εκπομπή μαζί που θα αφορά μόνο την κουβέντα αυτή που έχει μείνει έξω, δηλαδή όσα δεν προλάβαμε να συζητήσουμε σήμερα. Να είσαι έτοιμος και εντός της εβδομάδας. Λούι, πραγματικά θέλω να πούμε, είχα στο μυαλό μου πάρα πολλά πράγματα να πούμε, αλλά δυστυχώς δεν μας αφήνει το σύστημα σήμερα. Να σε ευχαριστήσω για τη σημερινή σου παρουσία και όπως σου είπα, θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Λοιπόν, ήταν η εκπομπή Full Court Cast, με όσα προβλήματα προέκυψαν σήμερα λόγω του σερβερ μας. Εμείς εγώ σε ευχαριστώ, καλό. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε στην επόμενη εκπομπή. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.